Σέντρα του Μαργκάνο, είναι καλή κεφαλιά στα δίχτυα. 1-0 ο Ολυμπιακός στο 8ο λεπτό με τον Χωσέ Χολέπα. Με τον Γκέτσε να σεντράρει χαμηλά για τον Λεβαντόφσκι. 1-1. Παλιά για τον Τσιμπούρα, αυτός στριφογυρίζει στην περιοχή, σουτάρει 2-1. Στο 40. Στριφογυρίζει στην περιοχή, σουτάρει 2-1. Μπαγάσα εκτελεί τώρα ο Μοδέστο, την κεφαλιά γκολ!